500 μέτρα πριν το τέλος και έχει περάσει ο αθλητής, ο πρωταρχτής της Ηνωμένων Πολιτειών, ο οποίος είναι ο Ζόζεφ Ρόσκοπ. Αυτός είναι ο αθλητής ο οποίος προηγείται. Να λοιπόν, ο πρωταρχτής Ηνωμένων Πολιτειών, ο Ρόσκοπ, και ο νικητής τελικά θα είναι με το νούμερο 131 από την ομάδα BHS. Υπέροχη πόλη των Ιωαννίνων, αγώνας τρεξίματος. Βλέπουμε κι άλλο γκρουπ από ποδηλάτες. Και τα 5-24 για τη Δανία και για την ομάδα BHS Bornholm, Emil Tudal. Είναι ο θριαμβευτής του ΕΤΑΠ, Emil Tudal. Unbelievable, and today also very, very, very hard stage, and to finish off the week like this, it's amazing. I've felt good the whole week, but we've had Nils doing the sprints and so on. So now it was my time to shine. Yes. Κατάφερε λοιπόν να κερδίσει, είναι πανευτυχής. Ο νικητής στην κατηγορία κάτω των 23 ετών μας έρχεται από την Ισπανία και για την ομάδα Caja Rural από το Bilbao, Τζον Παρενετσέα. Και τη σαπάνια θα τη δώσει ο κύριος Βλαδίμιρος Πέτσας, διευθυντής του αγώνα. Πίσω έτσι στα ισπανικά να μας πει δύο λέξεις. Κυρίες και κύριοι, ο νικητής είναι ο Nils Lau Proke από την Δανία και αυτός από την ίδια ομάδα που είδατε πριν, τον Emil Tudal, ο νικητής στο χθεσινό ετάπ στη Λάρισα. Ευχαριστούμε. Ενώ η κυρία Χρυσούλα Αθανασοπούλου θα δώσει το επαθλό στον νικητή. Ο πρώτον Nils Lau Proke από τη Δανία. Πρώτος στην κατηγορία King of the Mountains από την Νορβηγία και για την ομάδα Coop, ο Emre Svenstad Bartsenga, ο οποίος έχασε για περίπου 500 μέτρα την πρωτιά, ήταν μέχρι τα 500 μέτρα πρώτος, ηρωικό το ετάπ. Αλλά εντάξει, θα πάρω να τα έχουμε όλα. Emre Svenstad Bartsenga από την όμορφη Νορβηγία. Της ομάδας Bornholm Equinix Black Shot Pro Cycling Team. So now you can race in the rostrum. Very heavy, especially for a climber. Is it? Ονομαστικός και μεγάλος χορηγός, με την ενέργειά της δίνει ενέργεια και στους ποδηλάτες για να κατακτήσουν αυτές πραγματικά τις τεράστιες εκδόσεις.
Κυρίες και κύριοι, είναι ο δεύτερος στο αγώνα, Λέων Αρτέγιος από το Βέλγιο. Ήταν 1 λεπτό και 52 δευτερόλεπτα πίσω από τον νικητή. Yeah, we had 140 odd riders racing against us all week, and the fact we managed to hold on to it is a real credit to our entire team. Ευχαριστεί λοιπόν την ομάδα του που από την πρώτη μέρα μέχρι τώρα του χάρισαν την νίκη. Κυρίες και κύριοι, ο νικητής του ΔΕΗ Ποδηλατικού Γύρου Ελλάδος, Άρον Γκέιτ από τη Νέα Ζηλανδία. Ευχαριστώ πολύ. Και πάμε στην τελευταία απονομή, Δημήτρη. Προχωράμε στην καλύτερη ομάδα. Την Fingwall Power Sources WB από το Βέλγιο, η πρώτη ομάδα. Ποδηλάτες με τεράστια εμπειρία αλλά και με πολύ μεγάλη ταχύτητα διέσχισαν όλη την Ελλάδα. Ωραίες στιγμές που θα τις ζήσουμε ξανά. Άνοιξες φωτιά, βαθιά μες στην καρδιά.